Κι όμως μπορείς να ζήσεις καλύτερα. Όχι ότι δεν θα έρχονται προβλήματα. Μπορείς όμως να έχεις μια καλύτερη ζωή. Μπορείς να ζεις μέσα σε καλύτερες συνθήκες. Μπορείς να εκπληρώνεις τις ανάγκες σου. Φτάνει ο νους σου να είναι στέρεος και ίσιος. Φτάνει να μην άγεσαι και να φέρεσαι μέσα σε δεδαλώδη συναισθήματα και χάνεσαι. Φτάνει να μην χάνεις χρόνο μιλώντας και αναλύοντας τα προβλήματα, αντί να τα λύνεις. Δεν χρειάζεται να παράγεις περιττή φασαρία μιλώντας γι' αυτά. Φτάνει να κάνεις βήματα πρακτικά και να τα λύνεις. Μπορείς να έχεις μια καλύτερη ζωή. Φτάνει να μην μπαίνεις σε πράξεις αντενδίκησης. Εάν είναι ο νους σου καθαρός και πράος, τότε σίγουρα θα έχεις μια καλύτερη ζωή. Εάν δεν βουλιάζεις την απογοήτευση, τότε όλα τα πράγματα αλλάζουν. Ο χαρακτήρας κάποιου είναι η μοίρα του. Οι σκέψεις και τα συναισθήματά του είναι το νήμα που θα κεντήσουν το έργο μοίρα της ζωής του. Το κέντημα θα είναι όμορφο ή άσχημο, ανάλογα με τις κλωστές που θα χρησιμοποιήσει. Ένας θολωμένος, απογοητευμένος, άδικος ή και θυμωμένος νους θα κεντήσει ένα ανάλογο έργο ζωή. Εσύ είσαι το έργο της ζωής σου. Το πώς αισθάνεσαι καθορίζει το είδος των προβλημάτων σου. Κι όμως ο άνθρωπος μπορεί να εκπληρώσει απλά, ευκολότερα τις ανάγκες του, εάν έχει πράο και ακλόνητο νου. Ο άνθρωπος μπορεί να ζήσει καλύτερα εάν είναι ήρεμος και ειρηνικός. Εάν οι σκέψεις και τα συναισθήματα αλλάξουν, τότε ένας άνθρωπος εύκολα μπορεί να αλλάξει και το περιβάλλον του. Είσαι η συνειδητότητά σου και όχι τα προβλήματά σου. Τα προβλήματα θα έρχονται επειδή αυτή είναι η φύση της γης. Η καθαρή όμως συνειδητότητα έχει λόγο πάνω στον καμβά της ζωής σου. Ο πράος νους, εκείνος ο νους που έχει εμπιστοσύνη, μπορεί να μετατρέψει τα πράγματα. Η μόνιμη απογοήτευση και η αίσθηση ότι δεν μπορείς να κάνεις τίποτα είναι η παγίδα. Βγες από εκεί. Επειδή αν συνηθίσεις να ζεις σε αυτή την παγίδα, θα νομίζεις ότι έτσι πρέπει να είναι η ζωή σου και θα νομίζεις ότι δεν έχεις καμία δύναμη να επέμβεις σε αυτήν. Εσύ είσαι το έργο της ζωής σου. Εσύ είσαι το έργο σου και όχι τα προβλήματά σου. Οι άνθρωποι επαναλαμβάνουν ασυνείδητα ή συνειδητά όσα βλέπουν και όσα η μνήμη μέσα τους υπαγορεύει. Οι άνθρωποι είναι δέσμοι της πεποίθησής τους ότι δεν μπορούν να επέμβουν θετικά στον εαυτό τους, στη ζωή τους, τη γη. Αυτή η ίδια μνήμη πολλές φορές παίρνει τη μορφή του κάρμα, γίνεται σαν σφραγίδα και στερεώνεται σε υλοποιημένες συνθήκες ζωής. Ο άνθρωπος το κάνει και όμως ο άνθρωπος μπορεί να αλλάξει τα πάντα για να έχει σταθερό, πράο και δίκαιο νου.
«Η πίστη σου σε σοκέσε», είπε κάποτε ο Χριστός σε κάποιον που θεράπευσε. Η πίστη είναι ένας σταθερός, άφοβος, πράος και ακλόνητος νους. Η πίστη είναι εκείνος ο νους που δεν υπόκειται στη φθορά της αντίθεσης και τον φόβο. Η πίστη υλοποιεί θαύματα και αλλαγές. Η πίστη δεν αμφιβάλλει και δεν έχει δεύτερη σκέψης. Είσαι η συνειδητότητά σου και όχι τα προβλήματα. Τα προβλήματα θα έρχονται επειδή αυτή είναι η φύση της γης. Έτσι, ή θα έχεις πίστη ή θα έχεις φόβο. Εάν έχεις πίστη, δηλαδή σταθερή πεποίθηση όμορφης αλλαγής, όλα θα γίνονται καλύτερα. Εάν όμως έχεις φόβο, δηλαδή σταθερή πεποίθηση ότι δεν έχεις λόγο στη ροή της ζωής σου και έχεις φόβο, τότε γίνεσαι έρμεο των άλλων ανθρώπων και των συνθήκων. Κι όμως, ο άνθρωπος μπορεί να έχει μια καλύτερη ζωή εάν η συνειδητότητα μέσα σε αυτόν είναι ίσια και αν αρχίσει να καταλαβαίνει ότι ο ίδιος με τις ασυνείδητες ή συνειδητές σκέψεις του κεντά το έργο της ζωής του. Όλα όσα κρύβονται μέσα στον άνθρωπο, μνήμες, σκέψεις, απογοήτευσης, φόβος, υλοποιούν όλα τα εσωτερικά και εξωτερικά δρόμενα ή πολλές φορές δράματα στη ζωή του. Βλέποντας έναν άνθρωπο, μπορώ να διακρίνω γιατί έχει τη συγκεκριμένη ζωή. Επίσης μπορώ να δω τι πρέπει να διορθωθεί εσωτερικά για να πάψει να έχει τη συγκεκριμένη ζωή. Τα προβλήματα των ανθρώπων είναι άμεσα συνδεδεμένα με το πώς είναι ο άνθρωπος εσωτερικά. Η εμπειρία όμως μου έχει δείξει ότι οι άνθρωποι δυσκολεύονται να αλλάξουν εσωτερικά. Δυσκολεύονται να μετακινηθούν εσωτερικά. Δυσκολεύονται να γίνουν ειρηνικοί, ώστε να μετατρέψουν τις συνθήκες της ζωής τους. Η πρόσβαση στην ενέργεια της ζωής μπορεί να σε μεταφέρει μαγικά έξω από την πάλη, έξω από την αντίθεση της γης. Η εμπειρία όμως μου έχει δείξει ότι ο άνθρωπος δυσκολεύεται ιδιαίτερα σε αυτό. Έχει την τάση να βουλιάζει στις συνθήκες της ζωής, να απογοητεύεται και να ξεχνά ότι έχει τη δύναμη να τις μετατρέψει. Γι' αυτό το λόγο δημιούργησα έναν οραματισμό, διαλογισμό υλοποίησης. Τον δημιούργησα σαν αντιπερισπασμό σε εκείνο που ο άνθρωπος δημιουργεί ή σε εκείνο που πιστεύει ότι δεν μπορεί να αλλάξει. Έτσι, επειδή ούτως ή άλλως ο άνθρωπος υλοποιεί ασυνείδητα συνεχώς πράγματα, φέρνω αυτό τον οραματισμό για να ευθυγραμμίσω τον άνθρωπο στις εύγονες και όμορφες λύσεις. Ο οραματισμός αυτός είναι ενεργοποιημένος με τέτοιον τρόπο ώστε ο άνθρωπος να μην μπορεί να υλοποιήσει εκείνα που βλάπτουν τον ίδιο ή τον συνάνθρωπο. Επίσης δεν θα μπορεί να υλοποιήσει εκείνα που πηγάζουν από θυμό, ζήλια, αντιπαράθεση και αθέμητο ανταγωνισμό. Ο οραματισμός αυτός θα δοθεί σε σένα στο όνομα του Ευζήν και βρίσκεται αποκλειστικά
στην περιοχή της αγνότητας του φωτός. Βρίσκεται μέσα στην ίδια την επιθυμία της δημιουργίας να βιώνουν οι άνθρωποι ευκολίες και ανακουφιστικές λύσεις. Λέω σε σένα σήμερα ότι μικραίνω την αλήθεια επειδή η εποχή το ζητά. Το κάνω συνειδητά. Υπάρχει ένα σημείο συνείδησης που ο άνθρωπος απλά και μόνο με την παρουσία του εξορίζει όλα τα κακώς έχει στη ζωή του. Αυτό το σημείο όμως φαίνεται ότι είναι δύσκολο για τον άνθρωπο. Γι' αυτό και φέρνω αυτό το καινούριο ενεργειακό οραματισμό υλοποίησης, επειδή οι άνθρωποι το έχουν ανάγκη αυτή την εποχή. Και λέω το ευνόητο, ότι ο άνθρωπος στην κανονική τη μορφή κυβερνά τη ζωή και όχι η ζωή τον άνθρωπο. Φτάνει να γνωρίζει ότι μπορεί να το κάνει. Με τη σταθερή προσήλωση του νου στο στόχο, αλλαγές συμβαίνουν. Εφόσον έχεις σκέψεις, τουλάχιστον χρησιμοποίησέ τις σωστά. Αυτός είναι ο οραματισμός. Με τη σταθερή προσήλωση σου όμως, πέρα από το νου, χωρίς αγωνία για κανένα πράγμα, και προσήλωση και βαθιά εμπειρία μέσα σου, μέσα στον διαλογισμό, πολλές όμορφες αλλαγές επίσης συμβαίνουν, χωρίς κόπο και χωρίς προσπάθεια. Αυτή είναι η ύψιστη τέχνη του Τάο, ή διαφορετικά η εμπιστοσύνη στο Θεό. Σου δίνω λοιπόν τον τρόπο υλοποίησης μέσα από τον οραματισμό και μέσα από τις σκέψεις. Ίσως επειδή αυτό θα είναι πιο εύκολο για σένα. Και άκουσέ με, εάν εσύ δεν κρατάς τα πράγματα, εάν δεν τα ορίζεις, εάν δεν αντιστέκεσαι, όλα μπορούν να συμβούν χωρίς προσπάθεια. Παρακολούθησε μετά από αυτό το βίντεο με τον τίτλο «Οραματισμός υλοποίησης». Να θυμάσαι ότι αυτός ο οραματισμός είναι δεμένος με το φως του Θεού. Καμία υλοποίηση η οποία αντιβαίνει τους αιώνιους νόμους της δικαιοσύνης και αγάπης μεταξύ των ανθρώπων δεν θα μπορέσει να γίνει πραγματικότητα με αυτόν. Σε ευχαριστώ πολύ που με άκουσες.